Μπλε όνειρα. Κύλωσας ακούμπησε στον πίνακα που ζωγραφίζω. Έγινε πολύχρωμος. Τεράστιος πίνακας, μοιάζει σαν βυθό. Να ένας υπόκαμπος και ένας κόκκινος αστερίας. Βλέπω και μπουρμπουλήθρες στον πίνακα. Μπορεί να είναι ουρανός με αστέρια, με παράξενα πουλιά και μπαλόνια. Κάθε άνθρωπος βλέπει στον ίδιο πίνακα διαφορετικά πράγματα. Ο τίτλος του πίνακα είναι «Μπλε όνειρα».